Ετήσα, θα το ξανακάνεις. Αμέ, άμα κάτσει φάση. Όχι, όχι. Ποτέ, ό,τι έγινε, έγινε. Ήτανε μικρή τότε. Καλά, όχι πολύ μικρή. Αυτό έγινε στα 13. 14 θα ήμουνα πατημένο, όμως κοντζά μου κοπέλα. Περπάταγα και έτριζε η γη. Μετά τη λαδώσανε και σταμάτησε να τρίζει. Και όπως περπάταγα, έβρισκαν οι μεσημβρινοί στον Ισημερινό. Ξέρετε ποιοι είναι οι μεσημβρινοί? Είναι λίγο πριν τους απογευματινούς. Και όπως είναι ο Ισημερινός, πάει από πίσω, γίνεται αυριανός και ξανά έρχεται Ισημερινός. Εκεί γινόταν όλο το πατατράκ, το τρίξιμο αυτό. Κατάλαβες, το ενοχλητικό. Αλλά τώρα είναι μια χαρά, περπατάω και δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε πώς τα λέω. Στην πατριδογνωσία ήμουν πολύ καλή. Ναι, όντως. Ναι. Λίγο γρήγορα την άλλη εβδομάδα ήμουν τα σχολεία, να πάνε τα παιδιά. Τι θα πούνε, ήμασταν στο Δελφινάριο, πρέπει να δίνουμε χαρτιά δικαιολογητικά. Ναι, ναι. Ναι, τι θέλετε να πείτε, πείτε με, αφού δεν σας βγαίνει. Να κάνω μια ερώτηση. Εγώ γιατί γράφω λόγια, αφού δεν τα λες. Τόση, ποιος είναι εκεί, τι κάνει. Μπορούμε να έχουμε λίγο νεράκι, παρακαλώ. Μια καράβλα νερό, παρακαλώ. Και εμένα μια γκαζόζα. Μια σπρίτε ή μια εφταΐρ, ό,τι έχει. Αναστάσεις, θα παρέσει κάτι. Ένα σάντουιτς, ένα τσίπτς, μια τσιτσιμπίρα. Τι είναι τσιτσιμπίρα? Είναι μπίρα με τσιτσί μαζί. Με μεζέ, μην την πηγείς ξεροσφύρι. Εδώ το λένε όλο μαζί τσιτσιμπίρα. Πάρτε μια ανάσα. Μία είπε. Εντάξει, θα στη φέρουμε. Πώς κάνετε έτσι? Έλα ρε μαμά, ξεκόλα. Εγώ ξεκόλα, εσύ ξεκόλα. Μάτα, τι λόγια είναι αυτά, ακούει ο κόσμος. Μα είναι δυνατόν? Πώς εκφράζεσαι έτσι? Εντάξει, ένα παιχνίδι είναι. Λέμε κάτι που έχουμε κάνει. Στο παπαχρυσόστομο, όταν εξομολογιόμαστε, δεν λέμε αυτά που έχουμε κάνει. Και εκεί δεν παίρνουμε και μία, ενώ δεν θα πάρουμε και κάτι. Εντάξει. Αισθάνεσαι. Τι είπε η μαμά, πώς αισθάνεται? Με έχετε πανικοβάλει και εμένα τώρα. Τη σκότωσα εγώ. Την είδα που περιφερόταν εδώ. Λέω, θα είμαι του Σουντίου. Να μην την ενοχλήσω, αλλά... Ανησυχώ για τη μαμά, κακό είναι. Έρχομαι όσο πιο κοντά μπορώ να βλέπω. Θα έχει πάρει και κόντρα σήμερα, βλέπετε. Έλα ρε μαμά, κάτσε πίσω. Θα πέσει και το γλαστράκι με το λουλούδι. Τόση ώρα κοντεύω να πάθω ηλίαση με αυτόν τον ήλιο στο κεφάλι. Είναι γλαστράκι με λουλούδι επάνω. Παλιά είχε φυτέψει το κανονικό λουλούδι, αλλά δεν έπιανε γιατί είναι ξεροκέφαλη. Αλλά βρήκε αυτή την πατέντα με το γλαστράκι. Κάνει τα μαλλιά κότσο, πιάνει το γλαστράκι να μην φαίνεται και φαίνεται μόνο ο ανθός. Καταλαβαίνετε, είναι δική της πατέντα. Αν σας ενδιαφέρει, να σας πούμε το μυστικό. Δίνουμε και προσπέκτους μαζί να δείτε πώς τοποθετείτε το γλαστράκι, καταλάβατε. Γιατί δεν ξέρω, έχετε συγγενείς που μπορεί να μην καταλάβουν τη χρήση. Έχει οδηγίες χρήση. Τώρα έχουμε σταματήσει, έχει γίνει break. Τι κάνουμε? Γιατί δεν μιλάμε, είναι διαφημίσεις. Άμα είναι να διαφημίσω το γλαστράκι της μαμάς. Γλαστράκι με λουλούδι για το κεφάλι, τηλεφώνησε τώρα. Οι πρώτοι 10 που θα τηλεφωνήσουν, θα περιμένουν και τους υπόλοιπους. Εντάξει, συνεχίζουμε κανονικά, μου το υπόσχεστε. Θα τα πείτε, αλήθεια. Ίσα. Ναι, ναι, ναι. Από ό,τι βλέπω, δεν έχεις πραγμούς στον έρωτα. Ποτέ δεν είχα. Ποτέ δεν είχα βραγμούς. Ένα πράγμα που με χαρακτηρίζει είναι αυτό, ότι είμαι άφραχτη. Αλήθεια, ποια είναι για σένα η διαφορά ανάμεσα στον ερωτισμό και τη διαστροφή? Κοίτα, για μένα ερωτισμός είναι να χρησιμοποιείς το σεξ ένα πούπουλο.
διαστροφή είναι να χρησιμοποιείς όλη την κότα. Για μένα δεν ξέρω τώρα εσείς. Εσύ έχεις τέτοιου είδους διαστροφές. Δεν θα έχω εγώ, πας καλά παιδάκι μου. Τι είμαι εγώ για να μην έχω κανένα απόμολο. Μόμολο. Έχεις πάρει μέρος δηλαδή σε όργιο που συμμετείχαν ζώα. Μόνο. Όχι μόνο ζώα, ενώ άνθρωποι ζώα. Με πώς δεν έχω πάρει εγώ, θα έχω πάρει, πας καλά. Κάτσε να θυμηθώ. Εκτός από την παρέα μου ήταν ένα άλογο, ένα αστριοκολάπτης, ένας ασβός, καλά μια μπόχα ο ασβός. Μόλις έβγαλε το σόβρακο, δεν στεκόσουν δίπλα. Ήθελα να βγάλει και τις κάλτσες. Του λέω άστο αγόρι μου, γιατί φοράγε τέσσερις. Του λέω άστο με τις κάλτσες, δεν πειράζει. Ήταν ένας κατζόχυρος, μια νυφίτσα. Αυτή ήρθε κατευθείαν από το γάμο. Ήτανε φίλη μου νύφη, αλλά ήταν κοντή και τη λέγαμε νυφίτσα. Κατάλαβες. Ήταν ένα τριζόνι, ένας γρίλος. Αυτό τον είχε φέρει ένα παιδί από τα μάξι, αλλά έκανε δουλειά ο γρίλος. Το σηκώναμε, τον κατεβάζαμε, το σηκώναμε, τον κατεβάζαμε. Ήταν ένας ψήλος, καλά ο ψήλος, ένα πράγμα δεν μπορεί να φανταστείς. Τα έχεις ακούσει που λένε για ψήλου πίδημα. Έφαγαμε εμείς σουτίχι, άμα σουτίχι ή κάτσε να τα απολαύσεις, εγώ στο λέω. Ήταν ένα κουνούπι, μετά ήρθε ένα φιδάκι, μόλις είδε το κουνούπι το φιδάκι εξαφανίστηκε. Ήταν δύο ζεύρες, μία μαύρη με άσπρες ρίγες και μία άσπρη με μαύρες ρίγες, για να τις ξεχωρίζουμε. Ήταν μια καμιλοπάρδαλη, μια χαμηλοπάρδαλη, μια καμιλοπάρδαλη λίγο πιο κοντή από την άλλη, κατάλαβες. Ήτανε μια ίενα, μια δίαινα και μια τρίαινα. Ήτανε εξαδέρφες αυτές, πρώτη, δεύτερη και τρίτη, κατάλαβες. Ήταν ένας πιγκουίνος, ο οποίος όλο το βράδυ δεν έβγαλε αυτό το σακάκι το μαύρο που φοράει το σμόκιν. Εμείς όλοι οι γυμνοί του λέγαμε, βρε αγόρι μου, βγάλει το σμόκιν εδώ μέσα. Αυτός τίποτα. Και είχε τα μπελίτσα στο δωμάτιο, no smoking. Παρ' όλα αυτά, αυτός τα γνωούσε και το φόραγε, τέλος πάντων. Ήταν ένα πάντα, Fiat, παρκαρισμένο εκεί απ' έξω, δεν ξέραμε ποιανού είναι. Και δεν δώσαμε και σημασία να σου πω την αλήθεια. Είχαμε άλλα να κάνουμε. Ήταν ένα...